μπανκέρτε, ανάτεμα σε πετέρα το στόμα σαν μπανκέρτε. Η γλώσσα σε ένα μομψαλίδι είχε και σπάει κέρτε. Η γλώσσα σε ένα μομψαλίδι είχε και σπάει κέρτε. Το ταφί με ένοιξε. Μουσι και το γνώσ. Δεν θα φταίει εδώ. Όχι, όσον το πάει, ούτε το ποδάρι χειροτερεύω. Δεν θα είναι. Δεν έκαπε τώρα εγώ τι δεν κοιτάει μπορώ άλλο να φτάγω. Πάντα ξαπλωμέντσα θα είμαι. Να ηλίε εμένα. Πώς έγινε έτσι τώρα σαν γεράματα. Στο σχολείο όταν έτρεχα με απέσει να βρουν εγώ πρώτα να ευγαίνα. Άμα να έτσι, άσα 4 χρόνια πια δουλεύω. Χωρίων όλων σαν καπνά, σαν χωράφι, σαν μαντρία. Έρθα στη Θεσσαλονίκη, αρχίνεσα με τη μηχανή. Όλον ολόσα, όλον την ημέρα έπλεκα. Δεν θα ήμουσαν τα ποδάρια. Ξάει τον εαυτό μου και έτσουζα. Και τη εθάρνα πάντα έτσι θα είμαι. Μόνο να τώρα τα τελευταία χρόνια πάω λίγο το σωστό. Τώρα δεν έρθα. Η γραία σου εγαμέθαινε σπάλτσε την πόρτα. Μάνα! Μάνα! Τι όσεν, τι έσκουεις. Τώρα έρχω. Μάνα! Παστάνε κουφώθεν κιόλα. Μάμι! Mother! Μάμι! Κλακ! Με το ζόρι περπατάει η καημένη γιαγιά. Παστάνε τα γιάννεψεν. Γεια σου γιαγιά! Γεια σας, καλώς ορίσατε. Τι κάνεις? Καλά είμαι Ρίζα. Αχ μάνα εσύ πολλά κότσιξες. Άμα καλά να παθάς. Ξάι θυμάσαι πόσοι κορόιδευες εκείνον το γέρο στη γειτονία νέμουν. Πόσοι περπάτνεν. Αχ γιαγιά σε παρακαλώ κάνε μας πως περπατούσε. Καλά άσε φτάγα. Εσύ θέλετε με τεμένα να γελάτε. Μάνα, εγώ 1000 φοράς είπα το και ξαναλέγα το. Άλλο γίνεται. Πρέπει να φας εγχείρηση. Όχι, εγώ αυτά τα νοσοκομεία και τα εγχειρήσεις πολλά φοβούμαι, ξέκι θέλατα. Δω φοάσαι. Θα κοιμήθνεσαι. Εσύ τι δεν θα έδρικας. Δεν πλάσεσαι. Θα κοιμήθνε με πά. Άρα τώρα το φοβούμαι. Και δω φοάσαι. Για μου γιατρόν εφτά είμαι άμον εκείνη τη Ρωσίδα. Ποιος γιατρόν? Εκείνος που επίκε τη Ρωσίδα εγχείρηση και απάσιν εγχείρηση επέθανε και πλήν έσκωσε και έστειλνατε στον κρεμό. Εκείνε, τον έισα έμορφος φραντάλα. Άπεσαι την τσατσόγρια, δω θα λίγο του γιατρόν. Μόσε, η θεγατέρα μην είναι και τσατσόγρια. Η γιαγιά είναι μια χαρά. Αχ να παντεδείξει οι γέγες Ρίζα μου, έλας δίνω σε έναν καραμέλα και τρως.
Πάλι καραμέλα. Κανένα 10 ευρώ δεν μπορούσε να μου δώσει. Κάτι είπες? Όχι, όχι, τίποτα. Εσύ ξανά το ταφορισμένο κρατείς. Άρα εδώ να παίρνω τηλέφωνο των γιατρών. Τι έναν γιατρό? Ξέρω έναν καλό γιατρό ορθοπαιδικών, αυτόν θα λέω να φτάσει την εγχείρηση. Ναι, πρέπει να φτάω εγχείρηση. Τουλάχιστον καλός γιατρός. Πολλά καλός. Νεοκλή λεύματο. Νεοκλή. Μορφωνόνομα νησί. Νεοκλής Θεοδουλίδης. Α, άνθρωπος του Θεού παεν. Αμαν πόντιος αν και πόντιος κυθέλατον. Πόντιος και καλακέρ και τα ποντιακά. Πού είναι λελέβατον εγώ. Αμαν εγώ φοβούμαι. Δω φοάσαι. Σα χαίρε την Νεοκλή, τι δεν φοάσαι. Εντόν αυτά με. Ας σου επέραμε την απόφαση αρέπαρ τον τηλέφωνο. Ναι, γιατρέ, ναι. Άντε γιαγιά, ποιος σε πιάνει. Μετά την εγχείρηση θα ξαναρχίσει τα ταξίδια. Βέβαια, έντον αυτός ο καιρός, άλλος στην Κωνσταντινούπολη και πήγα. Το είπε ο γιατρός. Είπε θα έρθει να ελέψει, μη στεναχωρεύτησε. Καλό. Άλλον το ναι. Α, καλά. Ο Θόδωρον το έφταει. Καλά. Έμορφα. Αν έρθετε να ελέγχετε με και εσύ να ρούξετε να πάσα κινητά. Και αν δεν βρήκατε να πατά τα χωρισμένα. Περάναμε την ώρα, μάνα. Α, έμορφα. Με το τα θα περάνετε την ώρα σου. Αν θέλεις να περάνεις την ώρα, σε έπαρ το φορκάλ και σπόμψον τα βιβλία. Εγώ μου ήρθανε φύλλα. Έτσι χαλαρώνουμε γιαγιά. Χαλαρώνομαι. Γιάστερο. Ποιον πατείτε εσύ να πατούκες? Να, εδώ, σε αυτόν τον τοίχο γκρεμίζουμε τα τουβλάκια. Κρεμίζουνε τα τουβλάκια. Που διάβολον δουλεία εγγύσουν τα παιδεία τε γάμνη. Εσύ πατουβάρια κρεμίξ. Όχι γιαγιά, μιλάω με ένα φίλο μου σε ένα site γνωριμιών. Αυτό το site παντό Τον έβρικα σε ένα site. Να, εδώ είναι όταν θες να γνωρίσεις κάποιον στο ίντερνετ. Στο ίντερνετ θα γνωρίξε τον. Γιατί όχι. Και για δείξω με πώς πες να το. Δεν είναι παιχνίδι αυτό. Καμ το Τι δεν και γρήγορα. Γράφεις τα ενδιαφέροντά σου. Και αν ταιριάζεις με κάποιον το γνωρίζεις. Κι αν με εκείνον την αγκαλατσέψ, λέει σε ψέματα, πώς θα εγρικά σαν γεν κανένας κατακέφαλος. Αυτά τυχερά είναι. Γιαγιά, έχω μια ιδέα. Θες να σου κάνω ένα προφίλ να βρεις και εσύ κανένα γέρο? Ούτε μην το λέει. Δεν θα σε με πετά να βρήκω γέρον εγώ. Δεν φτάω το γέρο. Τώρα που θα φτιάξεις και το γόνατο, γιατί όχι. Εγώ γέρον κι θέλω. Έλα βρε γιαγιά. Κι εγώ σε από το την ηλικία δεν φτάω το γέρο. Άσε να σου κάνω ένα προφίλ βρε για να σπάσουμε πλάκα. Με το μέσα σπάνετε πλάκα. Να κοίτα, θα γράψω τι ζητάς και θα δούμε ποιος θα απαντήσει. Ας με ήσυχον είπασε. Βρε γιαγιά, δεν θα βάλουμε αληθινά στοιχεία. Κι αν απατουνούς κάποιος θέλουμε. Εγώ δεν θα φτάγα τόνα. Να πέρα τόνα. Κι αν έκανε ένα χούφταλο, για την ώρα αυτό θα πλύνω τα σκατωμένα τα σόφρα και τα καμίσια. Άμα θες απάντας βρε γιαγιά. Παναγία μου δώσει με τα γουδουνούς την παλαλούς. Ανάθεμα εκείνον που εξέγγεναν τα ιντερνετ και τα διαβόλια τα facebookια. Ορίστε, μπήκα στο site. Τι όνομα να βάλω Κυριακή? Μόσε, σε είπα στάνε παραλάθες. Και αυτά ανελέπλατα οι ταρβέν δεν θα λένε. Ανελέπλατα η Παναγιώτα τη Σαραλίδη και η Σούλα τη Μουστακίδη. Καλά, τι να γράψω? Μαρία, Ελένη. Γράψε Παρθέν. Ετών. Τα χρόνια που πρέπει να λέγατε. Και αν κρύφτω μερικά, εκεί που θα έξερνα το. Την αληθεία μπε.
Μπορεί να βρήκουμε κανέναν κελεπούρ. Τι θα γράψω? Γράψαν 81, να τόσο ζωτή είμαι. Εμφάνιση. Α, το παντό. Πώς είσαι? Το παρουσιαστικό σου. Α, τώρα χέσαν το παρουσιαστικό μου. Έτσι έπρεπε να λέψουμε σαν νιάτα. Γιατί? Άρωψε ο Ανανίας, έλεος ο καφενείων, το είδεσε και πολλά επεγνεύτησε. Ο Μίαζες λέει άμον τη Λαγκάρντ. Τη Λαγκάρντ ο Μίαζες. Αλλά θέμα την εκνέση τραραμητή. Ναι, το δικό της παρακάτω παίχτη. Είδες τι δεν? Όχι τίποτα γιαγιά. Τι θα γράψω στην εμφάνιση? Γράψε καστανή με τρίο αναστήματος. Και το έχασα 10 πόντους ασυνοστεοπόρωση να σου πω είμαι εκείνο ξέφτατο. Κιλά. Α, τώρα πρέπει να γράφτομαι και τα κιλά μου. Εντό, γουρούσος εκείν θα παίρνει. Και εγώ και ξέρω αν το θα γράφτετε. Πάω στο χωρίο, γρασεύω με τα παξέδες, εφτάω πολλά δουλείας, λαγνίνω. Έρχομαι στη Θεσσαλονίκη, μόνο αν τρώω κείμαι στο κρεβάτι και βλέπω τηλεόραση, κασίνω. Και ξέρω αν το θα γράφτετε. Γράψε κανονική. Άρα έτσι, σάξω. Αγαπημένο φαγητό. Γράψαν, τσιριχτά, πισία, λάχανα με τα φασούλια. Καλά βρε γιαγιά, ποντιακά φαγητά θα γράψω. Γιατί? Αν κάποιοι δεν είναι πόντιοι θα καταλάβουν. Και τώρα ατονούς να κανονίζουμε αν και καταλαβαίνει, αν γίνει πόντι και καταλαβαίνει, ατρώνε το σκατό. Πισία και τσιριχτά, ρεζίλι θα γίνουν. Γράψαν και χαβίτς. Άλλο, Σπορ. δώσ' σπορ. Αν σου αρέσει κάποιο άθλημα, σπορ. Εγώ τώρα μετά τα χάλια για σπορ είμαι. Θέματα είπαμε ότι γράφουμε. Α, καλό. Πορπατώ, χορεύω σαν πανοήρια, πάω φτάω στη θάλασσα μπάνιο, ατάκι κανίντα. Χόπι. Αγαπώ να πλέκω αντέλας, να κεντώ, να λύνω σταυρόλεξα, πέρα και πάω και τα σκυλία βόλτας. Τι συναρπαστικό προφίλ. Μισθός, σύνταξη. Α, θα γράφω με τώρα και το μισθό το πέρο και τη σύνταξη. Ατά αν γράφταταν το πέρο, κανείς και θα έπαιρνε τηλέφωνο. Γιατί ατά έπαιρνα 320, είχα και εκάς. Α, τώρα έκοψαν και το εκάς. Κανείς και θα έπαιρνε. Γράψε 1.000 ευρώ. Ίσως κάτι να είναι καλοπιάνο μου. Ψάχνω για. Τι θα γράψουμε? Δεν το ψάχνω. Θέλεις γνωριμία, φιλία, σχέση ή γάμο? Μούσε, γάμο, τώρα θα παντρεύω κι άλλο. Τι να γράψω? Γράψαν να συζούν. Πολύ προχωρημένη τη βρίσκω τη mother. Ωραία, έμεινε μόνο να βάλουμε μια φωτογραφία. Α, εσύ με παραλώσετε. Α, τόσο χρονό γραία θα βάλω και τη φωτογραφία. Να βάλω μια που είσαι στα νιάτα σου. Όχι, αυτά δεν γίνονται. Να βάλω μια που είσαι μακριά. Ναι, να μην φαίνονταν τα μουτζούρια. Καλά, θα κάνω επεξεργασία να μην φαίνονται τα μάτια. Αν και θα γνωρίζει με πίσω νύχια θέλεις. Ωραία. Μως εγώ άμα επουσμάνεψα. Αν απατουνούς κάποιος απαντά, εγώ δεν θα έφταω. Εγώ άντρα και θέλω. Ναι, εκείν επαλαλώθαν για τεσέν. Όλ ουράδα να μένεσαι. Οκ, έτοιμο το προφίλ. Εγλίτωσε με τώρα, ας πούμε βάλω σας και τρώγομαι. Αυτά θα ξάλωσαν με, του έκανε με και παιδές.
Όχι, Σιλία, δεν ξέρω, όλα έτσι πάω μόνο. Ο Νεοκλής έχασε. Νεοκλής που τι φέρει και... Ποιο θα κάνουμε? Νεοκλής! Χαιρετισμούς στον Νεοκλή. Έναν ησύχο ζωή. Να σπαλώ τα μαύρα φρονέ, μα να τε φάγαν την ψήμα. Αμάν, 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 τε φάγαν την ψήμα. Αμάν, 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 τε φάγαν την ψήμα. Νεοκλής! Περαστικά. Αχ, Νεοκλής, φύγες με περισσά. Νεοκλής. Νεοκλής, πού είσαι? Ερωτήνεσαι εκεί πέρα και έλεπωσε. Και μπορώ να ανασπαλώ τον τόπο γένεθα, τη μανιτσάν και το κυρίμ και το σπιτέτρανινα. Αμάν, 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 και τετρανίνα. Αμάν, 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 και τετρανίνα. Να Ηλιανές, από το ποδάρι, πολλά πονεί. Γιατρέ, πού είσαι? Νεοκλή! Ωχ, εσύ και δεν μόνο να τόσο πολλά το πρέπει να γίνεσαι. Γιατρέ! Νεοκλή! Πού είσαι? Έλα λίγο ψημά. Πού είσαι? Νεοκλή! Πού είσαι? Χάψες! Νεοκλή! Αχ, πολλά παρακαλώ. Έλα μου, ήρθαμε. Πολλά πολλά. Νατάσα! Νατάσα! Δάει! Πού είναι ο γιατρός? Πότε θα έρθει? Εγώ πολλά πονώ. Έντον ένα μήνας που έπηκα την εγχείρηση και ακόμα ανταφορισμένον από πες λαχτίζα, έτσι φτάει. Πότε θα έρθει τόσο Νεοκλής να τεθεί με τα στεροντό, θα λέει εγώ συντάρροβαν και θα πάγω. Αχ, γιατρέ! Νεοκλή! Νατάσα! Γάμεσες μας με τον Νεοκλή. Δόξα τον Θεό, να ήμουν καλίον είμαι. Σήμερα ερλούστα κιόλα την καμπάνιο. Να μην ήρθε λέμε ο γιατρόν ο Νεοκλής και θα σκυλάζω. Δόξα τον Θεό. Μάνα, πώς πάει το ποδάρι σου? Δόξα τω Θεώ. Καλά πάω. Μα γλυγορείς. Σιγά σιγά θα είναι καλά. Μα γλυγορείς. Αστερούμε. Και πού να ελεύεις μάνα πόσοι γαμπροί εξέφανε. Μας χαρέσει. Γιώργο, εγώ παλίδατα. Γεροντάδες, 50, 60, όλοι ρωτούν για τα φαΐας.
Μωσέ, αντί είναι όλοι πεινασμένοι. Πρανών ενδιαφέρον. Εγώ καλά έγραψα. Αυτό το ενδιαφέρον ξέρεις γιατί είναι. Γιατί έγραψα με ψέματα να το παίρνω 1.000 ευρώ. Ας έγραφαν το παίρνω 320, κανείς και θα έβρει ούτω. Α, τώρα απατινούς πηγαμπρούς, κανάγκη θα απαντάς. Εγώ τώρα που επήκα την εγχείρηση να έγκαλα ο Νεοκλής, εγώ τώρα άμον εκείνη την καρή που λέει στη διαφήμιση πετάω. Και με τη γαμπρούς δου θαείνετε. Οι γεροντάδες στα Facebook αστρώνε το σκάτω. Άμον το πες, σώδωρε, το ταφίλ τσάπα δεν ήξερα το εγώ γέμνε καλά και ψώπεσα.